Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers P001 Manta Razor από την TFC Toys. Και όπως βλέπετε, ο Manta Razor έρχεται με ένα μεσαίου μεγέθους κουτί, τον βλέπουμε εδώ πέρα και στις δύο μορφές του. Στην πάνω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Manta Razor σε όλες του τις μορφές. Στην κάτω πλευρά του κουτιού θα δούμε κάποιες προειδοποιήσεις. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 15 χρονών και πάνω. Στα πλάγια του κουτιού θα δούμε το Manta Razor σε σαλάχη μορφή. Στην άλλη πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Manta Razor σε ρομπότ μορφή. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε εδώ πέρα πάνω τα τεχνικά χαρακτηριστικά του και φυσικά θα δούμε τον King Poseidon. Αυτά με το κουτί, ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ο Manta Razor έρχεται με αυτήν εδώ πέρα την κάρτα. Τεχνικά χαρακτηριστικά στην πίσω πλευρά της κάρτας. Έρχεται με την πατούσα του King Poseidon. Αυτά εδώ πέρα τα δύο τα όπλα. Αυτό εδώ το όπλο. Αυτά εδώ πέρα τα εξαρτήματα τα οποία είναι για τις μορφές όπλου και ποδιού. Και φυσικά με τις οδηγίες του, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Εδώ πέρα θα δούμε μία μικρή ιστορία με τους Seacons. Και εδώ πέρα η μεταμόρφωση του Manta Razor. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τον Manta Razor στην σαλάχη μορφή του. Ο χαρακτήρας είναι βασισμένος στον G1 Seawing και όπως βλέπετε είναι ένα σαλάχη, πραγματικά είναι κάτι μοναδικό. Βλέπουμε πολλά Transformer να μεταμορφώνονται σε αμάξια, σε αεροπλάνα, σε τάγκ, αλλά σε σαλάχη είναι κάτι μοναδικό και γι' αυτό είναι και εντυπωσιακό. Μ' αρέσει αρκετά εμένα πάντως σαν σαλάχη μορφή. Αυτά εδώ πέρα θέλουν προσοχή γιατί είναι πολύ μυτερά και αυτά εδώ, όπως επίσης και η ουρά εδώ πέρα πίσω είναι αρκετά μυτερά, οπότε προσοχή με αυτά εδώ πέρα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα πάνω είναι ο χώρος αποθήκευσης για τα όπλα του, τα οποία είναι αυτά εδώ. Επεκτείνονται κιόλας άμα τα ανοίξουμε. Και γίνονται έτσι ακριβώς. Ωραία είναι. Τώρα όσο για τη φιγούρα, όπως βλέπετε είναι ένα σαλάχη. Έχει εδώ πέρα τουρμπίνες οι οποίες περιστρέφονται, αλλά μόνο οι κάτω τουρμπίνες περιστρέφονται. Δεν γνωρίζω για ποιο λόγο δεν κάναν και τις πάνω τουρμπίνες να περιστρέφεται. Εδώ πέρα το φτερό του είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε μπορούμε να το περιστρέψουμε και να πάει πάνω κάτω. Πολύ καλό αυτό. Και επίσης εδώ πέρα λόγω της μεταμόρφωσης λυγίζει και το φτερό. Και μετά είναι η ουρά εδώ πέρα, η οποία περιστρέφεται και λυγίζει σε πολλά σημεία. Όπως βλέπετε αυτό βγαίνει λίγο εύκολα, αλλά ok, μπορώ να ζήσω με αυτό. Η ουρά λυγίζει σε 1, 2, 3 σημεία. Σε 3 σημεία. Και επίσης η ουρά περιστρέφεται. Λοιπόν, πάμε να το δούμε και πώς είναι και δίπλα στα άλλα τα Seacons. Και εδώ βλέπουμε το Seawing μαζί με όλα τα Seacons. Όπως βλέπετε δείχνουν πάρα πολύ όμορφα μαζί. Τρομερές φιγούρες. Μ' αρέσουν πάρα πολύ.
Λοιπόν, πάμε να δούμε τον Sea-Wing στην ρομπότ μορφή του. Εδώ θα φωνάξω και τη βοήθεια του φίλου μου του Στέφανου. Στέφανε. Γεια σας και από μένα. Λοιπόν, αρχικά θα αφαιρέσω αυτό το κομμάτι της ουράς για να μην το σπάσουμε κατά λάθος. Ανοίγουμε, ξεκουμπώνουμε τα φτερά, τα πτερίγια μάλλον από εδώ. Κλείνουμε αυτά τα κομμάτια προς τα μέσα. Ξεκουμπώνουμε τα χέρια από εδώ. Ανοίγουμε αυτά εδώ τα κομμάτια. Θέλει προσοχή, πρώτα το αριστερό και μετά το δεξί. Από την κάτω πλευρά. Ανοίγουμε αυτά εδώ. Να, ξέχασα. Πρώτα απ' όλα ξεκουμπώνουμε αυτά τα μπροστινά μέρη και μετά ανοίγουν αυτά. Ξεκουμπώνουμε και τις πατούσες. Χωρίζουμε στη μέση. Και ξεδιπλώνουμε το πόδι. Το οποίο αυτό τώρα για κάποιο λόγο ξεκόλλησε. Ωραία. Μετά κατεβάζουμε κατεβάζουμε αυτό το κομμάτι προς τα κάτω. Κλείνουμε αυτά εδώ προς τα μέσα και τα κλείνουμε. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ξεκουμπώνουμε αυτό εδώ και το γυρνάμε κατά εδώ και έρχεται το πόδι εδώ και αυτά τα δύο μεταξύ τους θα κουμπώσουν και θα δημιουργηθεί η πατούσα. Αυτά τα κομμάτια τα κουμπώνουμε πλάγια. Μετά τα χέρια ανοίγουμε από εδώ και βγάζουμε τις γροθιές. Τα φτερά τα φέρνουμε κατά πίσω και απλά κάθονται. Άμα θέλουμε κλείνουμε τα πτερίγια προς τα μέσα ή τα αφήνουμε προς τα έξω. Αυτό είναι αρεσκία δικιά μας. Ξεκουμπώνουμε την ουρά. Τη φέρνουμε κατά μπροστά για να ανοίξει αυτό το κομμάτι και να βγάλουμε το κεφάλι. Την ξανακλείνουμε και τη φέρνουμε προς τα πίσω. Τώρα για τους ώμους έχει ένα πάνελ το οποίο το σηκώνουμε κατά πάνω άμα θέλουμε να δώσουμε περισσότερο όγκο ή όχι. Εμένα προσωπικά πιο πολύ μου αρέσει σηκωμένα. Τοποθετούμε και το κομμάτι που βγάλαμε της ουράς πίσω και ο Sea-Wing είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή του. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, έχουμε τον Sea-Wing στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Εντάξει, το backpack είναι όπως αναμενότανε, τα πτερίγια του είναι εδώ πέρα πίσω, αλλά είναι περιποιημένο το backpack, δεν είναι άσχημο. Όπως βλέπετε έχει και οπίστιο φωτισμό. Μ' αρέσει, πολύ ωραία είναι η ρομπότ μορφή του. Πάρα πολύ ωραία, μου αρέσει αρκετά. Τώρα όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι
περιστρέφεται 360 μοίρες, κοιτάζει πολύ λίγο πάνω κάτω και κινείται και αριστερά δεξιά. Τα χέρια του περιστρέφονται 360 μοίρες, πηγαίνουν πάνω ως εδώ κάτω, περιστρέφονται εδώ πέρα στον αγκώνα, έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ πέρα στον αγκώνα, τα χέρια του περιστρέφονται, έχουμε και περιστροφή εδώ πέρα στη μέση, τα πόδια πάνε μπρος, πίσω, πάνω, κάτω, περιστρέφονται εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ πέρα στο γόνατο, και επίσης η πατούσα, για να την κάνουμε να έχει άρθρωση, θα πρέπει να την ξεκουμπώσουμε από εδώ πέρα και είναι πάνω σε σφαιρική άρθρωση, οπότε έχει ένα ευρύ φάσμα κινήσεων. Πάρα πολύ ωραία είναι η άρθρωση της φιγούρας. Εδώ πέρα τα φτερά μπορούμε να τα κάνουμε όπως θέλουμε, όπως βλέπετε βγήκε και όλα εδώ πέρα το πτερίγιο, αλλά είναι σε σφαιρική άρθρωση και μπαίνει κατευθείαν μέσα. Μπορούμε να τα πάμε πάνω κάτω, να τα λυγίσουμε εδώ πέρα. Ωραία φίγουρα, πολύ ωραία, στιβαρή, δεν έχει κανένα πρόβλημα ισορροπίας. Ο Seawing, όπως βλέπετε, μπορεί και κρατάει τα σπαθιά του πάρα πολύ άνετα. Ο Seawing μπορεί να χρησιμοποιήσει την ουρά του σαν έξτρα όπλο και φυσικά μπορεί και κρατάει και το όπλο του πάρα πολύ άνετα. Και εδώ θα δούμε τον Seawing δίπλα στον Generations Sandstorm. Όπως βλέπετε, ο Seawing είναι μια Voyager class φιγούρα. Και εδώ θα δούμε το Seawing μαζί με όλα τα Seacons. Όπως βλέπετε φαίνονται καταπληκτικοί. Ανυπομονώ να πάρω και τις υπόλοιπες δύο φιγούρες. Άλλες δύο και σχηματίζουμε τον King Poseidon. Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε τον Seawing πίσω σε σαλάχη μορφή. Στέφανε. Λοιπόν, αρχικά θα φέρουμε πάλι την ουρά. Μπροστά θα τραβήξουμε για να βάλουμε το κεφάλι μέσα. Και κουμπώνουμε την ουρά. Σηκώνουμε και τα φτερά προς τα πάνω. Βάζουμε, ανοίγουμε τα πίσω τα πάνελ να μπουν οι γροθιές μέσα. Και κατεβάζουμε τον ώμο προς τα κάτω. Μετά ξεκουμπώνουμε τις πατούσες, φέρνουμε το μπροστινό μέρος έτσι εδώ, αυτό έρχεται και κουμπώνει εδώ πέρα πίσω, ξεκουμπώνουμε αυτά τα κομμάτια για να έχει χώρο να ανοίξει αυτό εδώ. Σηκώνουμε αυτά, τα βγάζουμε προς τα έξω, αυτά τα διπλώνουμε κατά πάνω και ερχόμαστε και διπλώνουμε το πόδι κατά μέσα. Και αυτά εδώ θα έρθουν να μπουν ακριβώς κάτω από εδώ. Και με το που γίνει αυτό μπορούμε να κουμπώσουμε την πατούσα εδώ πάνω για να ασφαλίσει. Το ίδιο και το άλλο το πόδι. Αυτό εδώ για ένα περίεργο λόγο έχει πιο σφιχτή άρθρωση.
από το άλλο. Τα ενώνουμε μεταξύ τους, κουμπώνουμε την πατούσα εδώ, αυτά έρχονται και ενώνονται μεταξύ τους, αυτά έρχεται και κουμπώνει εδώ πέρα πάνω για να κλείσει αυτά εδώ τα κενά. Αυτά έρχονται κατά εδώ πάνω και κουμπώνουν. Μετά το χέρι, αυτή εδώ η τρύπα έρχεται και κουμπώνει εδώ πέρα. Έτσι εδώ. Ανοίγουμε αυτά εδώ τα κομμάτια. Ανοίγουμε και τα πτερίγια. Τα φέρνουμε πλάγια από αυτόν εδώ το σύνδεσμο και αυτό εδώ θα έρθει να κουμπώσει ακριβώς από εδώ κάτω. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Τοποθετούμε και το κομμάτι της ουράς πίσω. Και ο Sigwing είναι πίσω στη σαλάχη μορφή του. Και μιας και ο Sigwing είναι combiner, πάμε να δούμε και τις υπόλοιπες τρεις μορφές του. Θα ξεκινήσουμε μία από την πατούσα. Αρχικά θα φύγει πάλι το κομμάτι της ουράς, θα ξεκουμπώσουμε τα φτερά, θα κλείσουμε αυτά εδώ προς τα μέσα, θα ξεκουμπώσουμε τα χέρια, θα ανοίξουμε αυτά εδώ προς τα κάτω, θα ανοίξουμε και αυτά εδώ, θα ανοίξουμε τα πόδια, αυτά τα καπάκια για να ανοίξουμε τα πόδια, αλλά για να μπορέσει να ελευθερωθεί αυτό το κομμάτι θα πρέπει να τα απασφαλίσουμε όλα. Και αυτό εδώ για να μπορέσει να βάλουμε αυτό εδώ το κομμάτι για να μπορέσει να συνδεθεί μετά η πατούσα. Αυτό το ανοίγουμε σε αυτήν εδώ τη μορφή, έρχεται κουμπώνει εδώ πέρα και μετά έρχεται και κουμπώνει μεταξύ τους. Κλείνουμε μετά αυτό εδώ το κομμάτι για να έρθει να τα ασφαλίσει. Έτσι εδώ. Γυρίζουμε τη μέση 180 μοίρες και τραβάμε ελαφρώς τα πόδια έτσι ώστε να μπορέσουν να αυτά εδώ να ασφαλίσουν εδώ. Το οποίο θέλει να μου κάνει τη ζωή δύσκολη.
Λοιπόν, κλείνουμε αυτά εδώ τα κομμάτια. Ας κάνουμε πρώτα το πίσω το μέρος. Τα χέρια ξεκουμπώνουν και γυρίζει προς τα κάτω και αυτές οι τρύπες θα έρθουν να κουμπώσουν πλέον εδώ. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Κουμπώνουμε και τα πόδια. Εδώ πέρα. Αυτό έρχεται κάτω πάνω. Τα φτερά έρχονται μπροστά κατά εδώ και αυτή εδώ η τρύπα θα έρθει να κουμπώσει εδώ πλάγια. Βέβαια αυτά εδώ ξεκουμπώσαμε. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αυτά τα φέρνουμε κατά πίσω και κάθονται απλά εδώ. Η ουρά έρχεται κατά μπροστά και κάθεται εδώ πέρα και φέρνουμε την πατούσα, την οποία έρχεται και κουμπώνει. Και ο Seawing είναι έτοιμος σε πόδι μορφή. Λοιπόν, το κομμάτι της ουράς, άμα θέλουμε, το τοποθετούμε πάλι εδώ πάνω, αν σας αρέσει αυτό το αποτέλεσμα όπως δείχνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τη μορφή όπλου. Αποσυνδέουμε από εδώ κάτω. Λοιπόν, σχεδόν θα το επαναφέρουμε πίσω στη σαλάχη μορφή. Ξεκουμπώνουμε τα φτερά, τα σηκώνουμε προς τα πάνω. Ανοίγουμε αυτά εδώ, ξεκουμπώνουμε τα χέρια και τα επαναφέρουμε στην αρχική τους μορφή. Ξεκουμπώνουμε αυτά εδώ, ξεκουμπώνουμε τα επάνω κομμάτια αυτά εδώ, τα ανοίγουμε, περιστρέφουμε τη μέση 180 μοίρες, τα πιέζουμε αυτά εδώ για να έρθουν να κουμπώσουν εδώ πέρα. Τώρα κουμπώσε αυτό καλά. Ωραία. Κλείνουμε αυτά τα κομμάτια πάλι μεταξύ τους. Κάτι δεν έχει κουμπώσει εδώ καλά. Έπρεπε να το κάνω εκτός κάμερας για να κουμπώσει αυτό το σημείο. Λοιπόν, φέρουμε αυτά πάλι και κάθονται κατά εδώ. Ξανακλίνουμε αυτά τα κομμάτια προς τα πάνω. Κουμπώνουμε τα χέρια του εδώ πλάγια. Φέρνουμε τα φτερά πάλι κατά μπροστά. Οπα, λάθος. Συγγνώμη. Φέρνουμε από αυτή την πλευρά τα χέρια αυτή τη στιγμή. Τα πτερίγια από την επάνω πλευρά. Τα οποία εδώ δεν κουμπώνουν πουθενά, απλά κάθονται
έτσι. Και προσπαθούμε να φέρουμε το σύνδεσμο προς τα κάτω και όπως βλέπετε είναι πολύ σκληρός. Τώρα, το πρόβλημα που υπάρχει εδώ, ο σύνδεσμος βρίσκει πάνω στις πατούσες. Οι οδηγίες λένε ότι πρέπει να κατέβει προς τα κάτω. Ο μόνος τρόπος τώρα αυτό για να γίνει είναι να κατεβάσουμε τις πατούσες προς τα κάτω και να μείνουν ξεκούμποτες. Διαφορετικά δεν μπορεί να έρθει ο σύνδεσμος. Λοιπόν, φέρνουμε και την ουρά προς τα πάνω και εδώ έρχονται τα όπλα. Τα ανοίγουμε. Έτσι εδώ. Και το ένα κλείνουμε αυτό εδώ το κομμάτι, το άλλο μένει προς τα πίσω και έρχονται και ενώνονται μεταξύ τους. Και αυτά εδώ έρχονται και κουμπώνουν εδώ μπροστά. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε λίγο και τη βάση για να μπορεί να υποδεχτεί το όπλο. Ανοίγουμε αυτά εδώ. Τα βγάζουμε αυτά προς τα έξω και κατά πάνω, τα κλείνουμε. Αφαιρούμε αυτά τα πλαϊνά τα όπλα. Βγάζουμε αυτό το κομμάτι από εδώ πέρα κάτω. Γυρίζουμε αυτό εδώ 180 μοίρες. Αυτά τα ανεβάζουμε προς τα πάνω και παίρνουμε το κομμάτι αυτό από το χερούλι, το οποίο έρχεται και εφάπτεται εδώ πέρα, κλείνει και η άλλη πλευρά, και αυτά εδώ τα όπλα έρχονται και κουμπώνουν εδώ σαν στήριγμα. Τέλος, ανοίγουμε τα δάχτυλα προς τα έξω και η βάση είναι έτοιμη. Παίρνουμε το C-Wing, το τοποθετούμε εδώ μέσα και ο C-Wing είναι έτοιμος στην όπλο μορφή του. Άμα θέλουμε τοποθετούμε εδώ πάνω και το κομμάτι της ουράς. Εδώ δεν το επηρεάζει και τόσο. Όπως βλέπετε είναι αρκετά εντυπωσιακό σαν όπλο. Και ο τρόπος που κάνανε να μεταμορφώνεται η πατούσα σε βάση στήριξης, πάρα πολύ έξυπνο. Λοιπόν, πάμε να δούμε και την τελευταία του μορφή, που είναι το χέρι. Θα αφαιρέσουμε τον πύρο, ο οποίος είναι πάρα πολύ σφιχτά άμα μπει. Αφαιρούμε και το κομμάτι της ουράς, βγάζουμε και τα όπλα, σηκώνουμε αυτά προς τα πάνω, ξεκουμπώνουμε τα χέρια από εδώ πλάγια, ανοίγουμε αυτά εδώ, αυτά εδώ τα κομμάτια τα γυρίζουμε προς τα πάνω
ανοίγουμε και αυτά εδώ, ξεκουμπώνουμε αυτό εδώ και ανοίγουμε τα πόδια για να μπορέσουμε να βγάλουμε αυτό το πλαστικό κομμάτι. Το οποίο έχουν σφινώσει αυτή τη στιγμή. Το ένα βγήκε. Ωραία, αφαιρούμε αυτό εδώ, τεντώνουμε τα πόδια από το δεύτερο σύνδεσμο εδώ έτσι, το ίδιο και από την άλλη πλευρά, έτσι εδώ, και θα τοποθετήσουμε μία τώρα το χέρι, από εδώ, και κλείνουμε πάλι τα πόδια. Αυτό έρχεται για να ασφαλίσει αυτά εδώ τα κομμάτια. Έτσι εδώ. Αυτά τα φέρνουμε κατά μέσα και τα κλείνουμε πάλι. Αυτά ασφαλίζουν εδώ πλάγια. Αυτά έρχονται και κουμπώνουν σε αυτήν εδώ την πλευρά. Τραβάμε το θώρακα έτσι ώστε να ελευθερωθεί ο σύνδεσμος της μορφής συνδυασμού. Το γυρνάμε. Μετά τα φτερά μένουν έτσι όπως είναι εδώ, απλά ανεβάζουμε το κομμάτι του ώμου προς τα πάνω και χρησιμοποιούμε το διπλό σύνδεσμο του αγκώνα και αυτό εδώ θα έρθει να ενωθεί εδώ πέρα. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Τα φτερά έρχονται και αυτά εδώ θα έρθει να κουμπώσει σε αυτήν εδώ την τρύπα. Εδώ και ο πιο ασφαλής τρόπος σύνδεσης, δεν τα κρατάει δηλαδή πολύ καλά, αλλά στέκονται. Και φυσικά τώρα που είναι η κάμερα ανοιχτή μας κάνει ιστορίες. Άντε καλό μου. Δεν λέει να μπει αυτό με τίποτα. Κλείνουμε και αυτά εδώ. Τώρα δεν θα κάτσω να σκάσω. Λοιπόν, αυτό το γυρνάμε όπως θέλουμε. Βασικά με βάση του χεριού που έχουμε είναι, το έχουμε κάνει δεξί χέρι αυτή τη στιγμή και αυτό είναι ο Seawing σε χέρι μορφή. Αν θέλουμε να τοποθετούμε και πάλι την ουρά εδώ πάνω και είναι κάπως έτσι. Εντάξει, αρκετά εντυπωσιακό θα έλεγα. Τελικά συμπεράσματα,
Μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα της TFC Toys. Εμένα μου άρεσε αρκετά σε όλες του τις μορφές. Μπορώ να πω ότι εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ με τη σαλάχη μορφή, γιατί δεν βλέπει συνήθως τέτοιες εναλλακτικές μορφές σε Transformers φιγούρα. Σφιχτές αρθρώσεις, πολύ ωραία, εμένα πολύ μ' άρεσε. Ωραία άρθρωση, καλή ποιότητα πλαστικού. Εντάξει, οι οδηγίες ήταν λίγο που δεν στα λένε πολύ καλά, αλλά στην τελική το τελικό αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτά από μένα, Στέφανε. Πολύ καλή φιγούρα. Όντως η σαλάχη μορφή είναι πολύ εντυπωσιακή. Ιδιαίτερη προσοχή στα μπροσινά μέρη, αυτά που είναι μυτερά και όλα αυτά, γιατί μπορεί να πληγωθείτε. Πολύ καλή ποιότητα πλαστικού. Όντως οι αρθρώσεις του είναι πάρα πολύ σφιχτές. Εξαιρετική. Η ποιότητά τους και το αποτέλεσμα συνεχίζει να είναι από την πρώτη μέχρι και την τελευταία φιγούρα πολύ καλή. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαστε ο Στάθης και ο Στέφανος και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.